Επιστρέφουμε στο στούντιο. Μαζί μας είναι ο βουλευτής Κιλκής με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ο κύριος Πέτρος Παπάς. Κύριε Παπά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Μαραβελίδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς που την αποδεχθήκατε, θέλω να τα πάρουμε όλα από την αρχή, γιατί είναι πλούσια η πολιτική επικαιρότητα, αλλά κυριαρχεί το θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί όποιαν πάρουμε όλες τις τοποθετήσεις, τα είδαμε και στο βίντεο μας, τα είπε και ο Μινάς, και τα βάλουμε σε μια λίστα, είναι πολλά πράγματα. Και φαίνεται να υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή. Να υπάρχουν δύο μέτωπα, να υπάρχει το θέμα του κ. Πολάκη, να υπάρχει το θέμα των 8, των 87, να έχουμε επιστρέψει ξανά στα νούμερα, ήταν οι 6 συν 6, είναι οι 53, είναι οι 8 των 87. Και θέλω να σας ρωτήσω, αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα υγιές κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης, έτοιμο άμα χρειαστεί να κυριαρχήσει, να κερδίσει, να γίνει κυβέρνηση? Νομίζω, κύριε Μαραβελίδη, αν σας έλεγα ναι, δεν θα με πίστευε κανένας από τους θεατές σας σήμερα. Δυστυχώς, εδώ και ένα χρόνο βρισκόμαστε θεατές στο ίδιο έργο, τα επεισόδια του οποίου διαδοχικά συνεχίζονται. Ήδη από τους πρώτους μήνες της Προεδρίας του Στέφανου Κασελάκη, είχαμε την ευθεία και ανεφλόγου, θα σας πω εγώ, αμφισβήτησή του από τον τέος πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, τον Αλέξη Τσίπρα. Μια προτροπή, μία ώρα πριν την έναρξη του συνεδρίου του Φεβρουαρίου, την οποία ακολούθησε μία συγκεκριμένη ομάδα στελεχών. Μία ομάδα στελεχών η οποία συνεχίζει και προκαλεί τεράστια προβλήματα στο σώμα του ΣΥΡΙΖΑ, στο κόμμα. Δεν μιλάμε για τον πρόεδρο του κόμματος. Ο πρόεδρος είναι η σημαία του κόμματος. Είναι η επιλογή των μελών του κόμματος. Δεν μπορεί να φτάνουμε αυτή τη στιγμή, έναν χρόνο μετά την εκλογή του Προέδρου, μια χώρα η οποία έχει τεράστια προβλήματα, στο εθνικό σύστημα υγείας το οποίο καταραίει, στην παιδεία η οποία κάθε χρόνο η δημόσια παιδεία γίνεται όλο και χειρότερη και οι γονείς χρειάζεται να δίνουν περισσότερα λεφτά, στα σχολικά είδη τα οποία είναι πανάκριβα, στα φάρμακα τα οποία σήμερα πήγανε ο κόσμος στα φαρμακεία και είδανε τεράστιες αυξήσεις. Να έχουμε όλα αυτά τα προβλήματα, να έχουμε μια τεράστια διαχειριστική ανεπάρκεια της Νέας Δημοκρατίας στις πυρκαγιές, στο θέμα της ασφάλειας, στα εθνικά θέματα για τα οποία έχουμε σοβαρές ενστάσεις. Και εμείς να ασχολούμαστε με τα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ, τα οποία δεν αφορούν τον κόσμο πρώτον και κατά δεύτερο πληγώνουν τους ψηφοφόρους. Δεν μπορεί να αποκαλούμε τρόλ του διαδικτύου ανθρώπους οι οποίοι πήγαν και επέλεξαν δεκάδες χιλιάδες τον Στέφανο Κασελάκη για πρόεδρό τους. Δεν μπορεί ο κύριος Σπύρτζης σήμερα να λέει ότι ο πρόεδρος του κόμματος έχει γκεμπελικές πρακτικές. Σε ποιο κόμμα, οπουδήποτε στην Ιφίλιο, θα μπορούσε ένας τέλεχος ενός κόμματος να εκφέρει μια τέτοια χυδαία, θα πω, κριτική? Γιατί είναι χυδαία αυτά τα οποία ακούγονται για τον πρόεδρο του κόμματος, άρα για τα μέλη του κόμματος, άρα για τους ανθρώπους που έχουν πιστέψει και αγωνιστεί για το κόμμα, για την αριστερά, θα πω, μία ολόκληρη ζωή. Με πιάνει κόσμο στο δρόμο, κύριε Μαραβελίδη, άνθρωποι μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι ψηφίζανε αριστερά κόμματα σε όλη τη ζωή τους και μου λένε τι πράγματα είναι αυτά. Είναι ντροπή, ντρεπόμαστε για την εικόνα που εκπέμπεται και πραγματικά ντρέπομαι και εγώ για τους συναδέλφους και τις συναδέλφισές μου, οι οποίοι έχουν αφήσει αυτή την κατρακύλα, τις προσωπικές τους φιλοδοξίες, τα τεράστια εγώ τους, να υποδαβλίζουν αυτή την κατάσταση και στην πραγματικότητα να διαλύουν τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ναι, το ακούω αυτό που λέτε, αλλά μας ακούνε και τηλεθεατές. Ωραία, ας υποθέσουμε ότι υπάρχει ένας τηλεθεατής που δεν ξέρει τώρα ποιος είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και οτιδήποτε και θέλει να καταλάβει ποιο είναι το πρόβλημα, γιατί γίνονται όλα αυτά. Πώς θα το εξηγούσατε, ποιος φταίει, υπάρχει κάποιο άλλο συμφέρον από πίσω, υπάρχει κάποιος λόγος, υπάρχει μια άλλη μέρα που θέλει να ξημερώσουν κάποιοι στο κόμμα για να την προσπαθούν να την φέρουν πιο κοντά? Υπάρχουν προφανώς προσωπικές στρατηγικές και φιλοδοξίες οι οποίες έχουν μείνει ανικανοποίητες και αυτό είναι πάρα πολύ θλιβερό σε ένα κόμμα στο οποίο θεμητό να υπάρχουν ανθρώπινες φιλοδοξίες, να συγκρούεται η φιλοδοξία με την πραγματικότητα και την ανάγκη των ψηφοφόρων. Αυτό είναι που συμβαίνει. Παρακολουθήσαμε, θα σας θυμίσω, πριν από μερικούς μήνες, άλλος τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ συμμετείχε σε πάνελ με τους αυτούς που αποσχίστηκαν, αποστατήσαν τέλος πάντων από τον ΣΥΡΙΖΑ και με κάποιο κομμάτι του ΠΑΣΟΚ για να κάνουν μια τίμια, νεφελώδη κεντροαριστερά. Τι σημαίνει αυτό, δηλαδή νομιμοποιούμε τους ανθρώπους οι οποίοι πλήγωσαν το σώμα του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι πλήγωσαν τους ψηφοφόρους, οι οποίοι τελικά έλαβαν σε εκλογές 2,5% χαμηλότερα από την κυρία Λατινοπούλου. Αυτούς τους ανθρώπους τους νομιμοποιούμε, τους φέρνουμε από το παράθυρο ξανά στον διάλογο? Όλα αυτά πληγώνουν τον κόσμο. Ο κόσμος βλέπει και κρίνει. Θεωρώ ότι οι ώρες είναι πολύ κρίσιμες και πιστεύω ότι αν δεν καταθέσουν όλοι αυτοί οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν διαφορετική αντίληψη για το πώς πρέπει να πάνε τα πράγματα στο ΣΥΡΙΖΑ, την άποψή τους με ειλικρίνεια και όχι προσχηματικά όπως κάνουν για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του ΣΥΡΙΖΑ, που ξαφνικά τους έπιασε ο τεράστιος πόνος, τη στιγμή που κάποια στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ εξ αυτών δεν πληρώνουν ούτε καν τα 1.000 ευρώ τα οποία δίνουμε όλοι οι υπόλοιποι βουλευτές στο κόμμα.
Δεν νομίζω ότι όλο αυτό θα σκάσει σαν βόμβα στα χέρια μας και είναι άδικο, θα πω ξανά, όχι για μας, για τον κόσμο ο οποίος πίστεψε στην προσπάθεια αυτή. Ναι, βέβαια όταν συνήθως υπάρχουν δύο πλευρές ή όπως σε αυτή την περίπτωση περισσότερες από δύο πλευρές, δεν υπάρχει κάποιος που τα έχει κάνει όλα καλά. Εγώ θα σας ρωτήσω ειλικρινά, εκτιμάτε ότι και πιστεύετε ότι ο πρόεδρος ΣΥΡΙΖΑ τα έχει κάνει όλα σωστά μέχρι τώρα? Σε καμία περίπτωση, κύριε Μαραβελίδη, και η κριτική στο πρόσωπο του Προέδρου και του εκάστοτε Προέδρου είναι και θεμητή και πρέπει να γίνεται και κανείς δεν διεκδικεί το αλάνθαστο, πόσο μάλλον ένα πολιτικό πρόσωπο το οποίο μόλις έχει μπει στην πολιτική ζωή. Προφανώς έχει κάνει λάθη ο Στέφανος Κασελάκης και πάλι θα ήμουν ψεύτης αν σας έλεγα ότι όχι, όλα γίνανε καλά. Αλλά είναι ένα άλλο πράγμα να κάνει λάθη ο εκλεγμένος Πρόεδρος και να του ασκείται μια κριτική και είναι ένα άλλο πράγμα να αποδομείται συστηματικά, συνολικά, από την πρώτη στιγμή το συνολικό οικοδόμημα του κόμματος. Και πραγματικά αναρωτιέμαι, αυτά τα στελέχη τα οποία θεωρούν ότι θα σχηματίσουν και θα αποτελέσουν τη μαγιά για μια κεντροαριστερά, ποιος θα τους λάβει σοβαρά υπόψη? Ποιος θα λάβει σοβαρά υπόψη στελέχη τα οποία υπονομεύουν το ίδιο τους το κόμμα? Εγώ προσωπικά, άμα ήμουν σε ένα άλλο κόμμα, δεν θα τα ήθελα αυτά τα στελέχη. Θα έλεγα αυτοί με τον ίδιο τρόπο θα λειτουργήσουν και στο δικό μου κόμμα. Οπότε λέτε ότι όλα όσα γίνονται είναι προμήνυμα και ένα πρώτο βήμα σε ένα σχέδιο που κάποιοι θέλουν να οριοθετήσουν το αύριο της κεντροαριστεράς? Θεωρώ ότι υπάρχει μια θολότητα. Δεν υπάρχει, και γι' αυτό ζητάω να κατατεθεί από τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι προφανώς αμφισβητούν ποιο είναι ακριβώς το εναλλακτικό του σχέδιο. Γιατί αν υπήρχε τουλάχιστον ένα εναλλακτικό σχέδιο, θα δικαιολογούσα και τις συμπεριφορές. Θα έλεγα ότι υπάρχει μια σαφής αντίθεση. Εδώ υπάρχει μια μόνο ακόρεστη φιλοδοξία και μια αποστροφή για το πρόσωπο του Προέδρου. Άρα μια αποστροφή για την επιλογή των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι επέλεξαν την απόλυτη αλλαγή και την απόλυτη ρήξη με το παλιό. Η επιλογή του Στέφανου Κασελάκη σήμαινε ότι θέλουμε να φύγουμε από αυτό το παλιό νοσηρό κόμμα, το οποίο μπορεί να επιτέλεσε τη λειτουργία του το 2012, το 2015, όταν βρισκόμασταν στην κορύφωση της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα, αλλά πλέον δεν εκφράζει την πλειοψηφία των πολιτών, εκφράζει μια διαρκώς μειούμενη αριθμητικά ομάδα ανθρώπων. Και για να το ανατρέψουμε αυτό, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι οι αλλαγές πρέπει να είναι ραγδαίες και ριζικές. Όσοι δεν το συνειδητοποιούν αυτό, βρίσκονται ήδη στην πλευρά των χαμένων. Και πάμε να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τα διάφορα μέτωπα. Ένα από αυτά είναι οι 87. Οι 87 όμως έχουν και κάποιους βουλευτές μέσα. Εάν φεύγανε αυτοί οι βουλευτές, γιατί είναι ένα από τα σενάρια που έχουν συζητηθεί, ότι αύριο μεθαύριο μπορούμε να δούμε αποχωρήσει από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Αν ο ΣΥΡΙΖΑ χάσει τη δεύτερη θέση, τι θα έκανε το κόμμα? Εγώ δεν βρίσκω το λόγο να φύγουν με ποιο σκεπτικό και με ποια δικαιολογία, επειδή έχουν έναν εκλεγμένο πρόεδρο, τον οποίο ενδεχομένως δεν συμπαθούν, επειδή δεν προτείνουν κάτι διαφορετικό για την διαχείριση των μέσων μαζικής ενημέρωσης του ΣΥΡΙΖΑ, για την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ, επειδή αποχωρούν από τις συνεδριάσεις της πολιτικής γραμματείας χωρίς να καταθέτουν μια εναλλακτική πρόταση, θα αποχωρήσουν? Εγώ το βρίσκω αυτό απόλυτα ανέντιμο, όπως βρήκα ανέντιμη και την αποχώρηση των στελεχών της Νέας Αριστεράς. Δεν θέλω να πιστεύω ότι θα συμβεί αυτό, αλλά ας μας πούνε τέλος πάντων τι θέλουν να κάνουν. Δεν νοείται να προχωρήσουμε έτσι μπροστά, γιατί ο διχασμός είναι τεράστιος και ο κόσμος απαιτεί λύσεις, απαιτεί προτάσεις από μας. Κάνουμε προτάσεις καθημερινά. Περισσότεροι βουλευτές, και νομίζω μιλώ εξ ονόματος των περισσότερων βουλευτών, δουλεύουμε σκληρά, προσπαθούμε στον τομέα τώρα, μας. Δεν θέλω να σας διακόψω, αλλά αν το βάλουμε κάτω, βγάζει η πολιτική γραμματεία μία ανάρτηση με το τι θα είναι οι προτάσεις του κόμματος για την πολιτική προστασία, πώς ενωμένα θα έχουμε και άλλες προτάσεις στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Αυτό απασχόλησε 30 δευτερόλεπτα στα δελτία ειδήσεων. Γιατί συμβαίνουν όλα τα άλλα δίπλα. Δυστυχώς. Και έτσι δεν μπορούμε να κάνουμε το έργο μας, να αναδείξουμε την αντιπολιτευτική μας δράση και να σχολιάσουμε όλα αυτά τα οποία προβληματίζουν τον κόσμο. Γιατί δεν ενδιαφέρουν πραγματικά καθόλου τον κόσμο όλα αυτά τα οποία, όλες αυτές οι προσωπικές μικροφιλοδοξίες και αυτές οι έρηδες οι οποίες υπάρχουν εντός του κόμματος. Άμα δεν σοβαρευτεί το πολιτικό προσωπικό του κόμματος, το οποίο προκαλεί όλη αυτή την κατάσταση, δεν υπάρχει κανένα μέλλον για τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Κακά τα ψέματα. Πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και όπως είπαμε, υπάρχουν σενάρια που λένε για περισσότερη σύγκρουση. Υπάρχουν και σενάρια που αντλούν από ιστορικά δεδομένα και λένε σε τέτοιες περιπτώσεις τα κόμματα κάνουν
κάνουν εκλογές. Υπάρχει περίπτωση να δούμε ξανά εκλογές στο ΣΥΡΙΖΑ για τον αρχηγό, μια επιβεβαίωση. Το λέω γιατί έχω ακούσει και από την κυρία Κεχαγιά ότι την πρόσκληση, πρόκληση την αποδέχεται ο κ. Κασελάκης και τέτοιες δηλώσεις. Αν αμφισβητηθεί ο αρχηγός, προφανώς θα πάει σε εκλογές άμεσα, τις οποίες και θα κερδίσει. Και το ζήτημα είναι από εκεί και πέρα. Δηλαδή, αυτό θα κάνουμε στο ΣΥΡΙΖΑ όμως. Κάθε χρόνο θα κάνουμε εκλογές. Αμφισβητεί κανείς ότι ο Στέφανος Κασελάκης έχει την πλειοψηφία στη βάση του κόμματος. Θέλω να πω, είναι αστείο, είναι μια αστειότητα. Ένα κόμμα το οποίο κατάφερε μετά τις διασπάσεις να κρατηθεί, να κρατήσει ένα 15% σε εκλογές, να μείνει δεύτερο, παρόλο που δεν έχει καμία υπεροπλία στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ένας αρχηγός, ο οποίος με ελάχιστους πόρους και με την συμμετοχή όλων μας στην προσπάθεια αυτή, κατάφερε και κράτησε όρθιο ένα κόμμα, ούτως ώστε να προχωρήσουμε μπροστά. Και εγώ σας κάνω την υπόθεση ότι εκλέγεται ξανά ο Στέφανος Κασελάκης. Τι θα γίνει την επόμενη μέρα, θα τον αμφισβητούν και πάλι? Κάπου πρέπει να τελειώνουμε. Και μέσα σε όλα αυτά, κάτι που είπατε τώρα, ότι έχει τη στήριξη της βάσης του κόμματος ο πρόεδρος ο κ. Κασελάκης. Αυτό το έχω ακούσει πολλές φορές το τελευταίο διάστημα. Και το κόμμα οδεύει σε διαδικασίες εσωτερικές ούτως ή άλλως για την ανάδειξη οργάνων. Κάποιοι λένε ότι αν ο πρόεδρος έχει την ισχυρή τάση μέσα στη βάση του κόμματος, κάποια από τα παραδοσιακά στελέχη κινδυνεύουν να μην επανεκλεγούν, να φύγουν από τα όργανα του κόμματος. Αυτό θα το αποφασίσει η βάση του κόμματος, κυρία Μαραβελίδη. Αυτό το οποίο παράλληλα θα ήθελα να σχολιάσω και δεν είχα την ευκαιρία πριν, είναι ότι τα ίδια στελέχη τα οποία προκαλούν το τεράστιο αυτό πρόβλημα στον ΣΥΡΙΖΑ είναι τα στελέχη που δεν αναγνωρίζουν την αυτονόητη ανάγκη ο πρόεδρος να έχει τη σημαία του, το κόμμα μάλλον να έχει τη σημαία του μέσα στη Βούλη, τον πρόεδρό του. Και προτάσουν λόγω, ας πούμε, της συνταγματικής υποτίθεται τάξης, που στην πραγματικότητα η συνταγματική τάξη θα επέβαλε την λογική των παρετήσεων υπέρ του Προέδρου όλων των υπολείπων υποψηφίων του ψηφοδελτίου επικρατείας, στελέχη τα οποία κακά τα ψέματα. Δεν είδαμε κανένα εξ αυτών τον τελευταίο χρόνο να αναπτύσσει κάποια αντιπολιτευτική δράση. Όλοι αυτοί οι οποίοι προηγούνται στο ψηφοδέλτιο επικρατείας του Στέφανου Κασελάκη. Άρα, τι συζητάμε, ότι δεν χρειαζόμαστε τον πρόεδρό μας στο κόμμα? Είναι σαν να φτάσεις στο σκάκι ένα πιόνι στο τελικό στον αντίπαλο και να μην το μετατρέψεις σε ένα αξιόμαχο πιόνι, σε έναν αξιωματικό, σε μια βασίλισσα, αλλά να το αφήσεις πιόνι. Όχι. Καλά, ναι, αλλά απ' την άλλη δεν υποχρεούται κανένας να παραιτηθεί της έδρας πρώτον. Και δεύτερον, η παραίτηση του κυρίου Ηλιόπουλου μπορεί να φέρει μια έδρα σε κάποιον ο οποίος να είναι στην εσωτερική αντιπολίτευση. Μπορεί να την έφερνε και εκτός ΣΥΡΙΖΑ αν είχαν παραιτηθεί κάποιοι στη σειρά. Είναι ντροπή και αυτό, το οποίο νομίζω θα στιγματίσει το άτομο το οποίο θα το κάνει πολιτικά για το υπόλοιπο του βίου του. Υπήρχαν αντίστοιχες περιπτώσεις στην ελληνική σύγχρονη πολιτική ιστορία. Αν κάποιος θέλει να στιγματιστεί παρετούμενος από το κόμμα με το οποίο εκλέγεται, θα αναλάβει φυσικά και την ευθύνη αυτή του στιγματισμού του. Ωστόσο, μένω ξανά στο ότι υπάρχει μια μοναδική ευκαιρία ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ να ενταχθεί στην κοινοβουλευτική ομάδα και να έχουμε μια ισχυρότερη κοινοβουλευτική παρουσία, και εμείς αρνούμαστε αυτή την ευκαιρία, και μέλη της πολιτικής γραμματείας του ανώτατου καθοδικητικού οργάνου του κόμματος φεύγουν και δεν συμμετέχουν, δεν υπερψηφίζουν αυτή την απόφαση. Εγώ ντρέπομαι. Και θα ήθελα να πούμε και μια κουβέντα για τα θέματα της υγείας, γιατί σήμερα πολλοί κόσμος είδε τα φάρμακα την τιμή τους να προπλασιάζεται. Έχετε απόλυτο δίκιο. Συμβαίνει μια αυτή τη στιγμή η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και το Εθνικό Σύστημα Υγείας βιώνουν τις χειρότερες μέρες τους, μαζί και οι Έλληνες πολίτες, οι οποίοι δεν βρίσκουν γιατρό, δεν βρίσκουν χειρουργία. Πήγαν να αγοράσουν σήμερα τα φάρμακά τους και οι τιμές ήταν διπλάσιες. Ακούμε τον Υπουργό Υγείας να λέει ότι είχαν καιρό να αυξηθούν οι τιμές, οπότε ευκαιρία να τις διπλασιάσουμε. Πραγματικά δεν ξέρουμε από πού να το πιάσουμε και πού να το αφήσουμε. Διορίζει υποδιοικητές των υγειονομικών περιφερειών ανθρώπους πλήρως ακατάλληλους. Αναβάθμισε τον πρώην διοικητή του νοσοκομείου Κιλκής, ο οποίος είναι γυμναστής στο επάγγελμα, έγραψε κάτω από τη βάση στη γραπτή δοκιμασία, αλλά θεώρησε ότι είναι ικανός τέλεχος να τον κάνει υποδιοικητή της τέταρτης υγειονομικής περιφέρειας. Και αυτό συμβαίνει παντού. Απόλυτη αναξιοκρατία σε ένα ΕΣΥ το οποίο καταραίει, σε ανθρώπους οι οποίοι, όντας ανασφάλιστοι, δεν βρίσκουν γιατρό να γράψουν τα φάρμακά τους, γιατί έχει στερηθεί και η δυνατότητα από τους ιδιώτες να γράφουν φάρμακα. Ζούμε μια πραγματική υγειονομική κόλαση
και δεν υπάρχει σχέδιο της κυβέρνησης για το πώς θα αναταχθεί αυτή η υγειονομική κόλαση. Πραγματικά μας περιμένει ένας πολύ δύσκολος χειμώνας και δεν θέλω να κινδυνολογώ, αλλά δυστυχώς πρέπει να το κάνω και ως γιατρός, γιατί το έχω ζήσει το εσύ. Να σας ρωτήσω. Ωραία. Η κυβέρνηση λέτε δεν έχει σχέδιο για να φτιάξει τα πράγματα. Εσείς έχετε, αν κληθείτε αύριο, να τα αντιμετωπίσετε αυτά τα προβλήματα? Θα παρουσιάσει ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ στην Διεθνή Εκθέση Θεσσαλονίκης μια αναλυτική κυβερνητική πρόταση για όλα τα θέματα. Θα αφορά και το Εθνικό Σύστημα Υγείας, πώς θα αναταχθεί, πώς θα προτείνουμε οι νοσηλευτές να μπουν σε ένα ειδικό μισθολόγιο, πώς θα αυξηθεί ο μισθός των γιατρών, πώς θα δώσουμε κίνητρα ούτως ώστε να αναπτυχθεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Όλα αυτά γίνονται με βάση έναν σχεδιασμό. Υπάρχει η επάρκεια τεχνοκρατική, θα αναπτύξει το σχέδιο και για την υγεία και για την παιδεία και για την ακρίβεια και για την ασφάλεια ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ στην ΔΕΘ. Κύριε Παπά, και με αυτό να σας ευχαριστήσω πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας στο δελτίο ειδήσεων του Κόντρα. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.